Έρχεστε λίγο. Ελάτε, ελάτε. Λίγο γρήγορα, παρακαλώ. Κάνουμε το ίδιο. Και δεν μπορώ να φύγω, θέλω να το τραβήξω βίντεο. Κάνει το ίδιο. Ναι. Αρχίζει και κάνει το ίδιο, κοιτάξτε. Ναι. Φωνάξτε στο γιατρό, γιατί ναι. Μου είπαν να το βιντεοσκοπήσω. Ευχαριστώ. Είναι η Ρούλα Πισπυρίγκου τη στιγμή που η Τζορτζίνα παθαίνει μία ακόμη κρίση στις 25 Ιανουαρίου μέσα στην παιδιατρική κλινική του Πανεπιστημιακού Νοσοκομείου στο Ρίο και η μητέρα της στη βιντεοσκοπή. Το T-Live παρουσιάζει αποκλειστικά το βίντεο που τράβηξε η 33χρονη κατηγορούμενη όταν η Τζορτζίνα αρχίζει να μην αισθάνεται καλά. Το μόνιτορ της Τζορτζίνας αρχίζει να χτυπά και όπως βλέπετε οι παλμοί της καρδιάς της αρχίζουν να ανεβαίνουν. Η Ρούλα τραβάει με το κινητό της τηλέφωνο, μία το μόνιτορ και μία την Τζορτζίνα. Η 9χρονη που είναι ήδη τετραπληγική φαίνεται να μην είναι καλά. Κάτι τη βασανίζει, κάτι την ενοχλεί ή μήπως κάτι τη φοβίζει. Η Τζορτζίνα κουνάει το κεφάλι της, ενώ ταυτόχρονα ανεβαίνουν και άλλο οι παλμοί της καρδιάς της. Τότε η 33χρονη κατηγορούμενη αρχίζει να χτυπά το κουδούνι κλήσης των νοσηλευτών. Έρχεστε λίγο. Ναι. Ελάτε, ελάτε. Μισό λεπτάκι. Λίγο γρήγορα, παρακαλώ. Κάνουμε το ίδιο. Και δεν μπορώ να φύγω, θέλω να το τραβήξω βίντεο. Κάνει το ίδιο. Ναι. Αρχίζει και κάνει το ίδιο, κοιτάξτε. Ναι. Φωνάξτε στο γιατρό, γιατί ναι. Μου είπαν να το βιντεοσκοπήσω. Ευχαριστώ. Η Ρούλα συνεχίζει να βιντεοσκοπεί την κόρη της, αλλά και το μόνιτορ που έχει δίπλα της. Αξιοσημείωτο είναι το γεγονός πως ενώ έχουμε κίνηση των ματιών της, οι κόρες φαίνονται να είναι σε διαστολή. Το παιδί φαίνεται να εμφανίζει μυδρίαση. Τότε η 9χρονη αρχίζει να βγάζει κραυγές, κάτι που δεν έκανε ποτέ κατά την νοσηλεία της στη μονάδα εντατικής θεραπείας όπου ήταν πάντα ήρεμη. Η Ρούλα συνεχίζει να τραβάει βίντεο πηγαίνοντας από την άλλη πλευρά του κρεβατιού. Η Τζορτζίνα δεν βλέπει πλέον τη μαμά της. Σιγά σιγά αρχίζει να ηρεμεί. Τότε η Ρούλα την κρατάει από το κεφάλι θέλοντας να τραβήξει από κοντά τα μάτια της κόρης της, τα οποία φαίνονται και πάλι να είναι σε διαστολή. Η Τζορτζίνα ξεκινά και πάλι τις κραυγές. Η μητέρα της βάζει τη μάσκα για το οξυγόνο. Οι νοσηλεύτριες μπαίνουν αμέσως στο δωμάτιο της Τζορτζίνας. Η Ρούλα Πισπυρίγκου δείχνει να είναι αναστατωμένη. Λένε στη μητέρα πως έχουν ειδοποιήσει τον γιατρό πως θα έρθει σε λίγο γιατί είναι σε κάποια ενημέρωση και προσπαθούν να την καθησυχάσουν καθώς δεν βλέπουν μία επίγουσα κατάσταση. Η Ρούλα όμως δεν ηρεμεί. Αντίθετα, ζητά επιτακτικά από τις νοσηλεύτριες να φωνάξουν τον γιατρό. Τώρα θα βγούμε στην ενημέρωση. Όχι, κοιτάξτε το οξυγόνο, ποια ενημέρωση. Πλάκα μου κάνετε. Όχι, ένα γιατρό, κοιτάξτε το σφάλμο, κοιτάξτε τι είσαι το οξυγόνο. Μισό, τι είστε καλέ. Τόσο φορολογείτε, φωνάξτε ένα γιατρό. Μισό λεπτό καλή, μισό λεπτό, και φωνάξτε τον γιατρό. Πού είναι. Είναι κάτω στην ενημέρωση άνθρωποι. Η Τζορτζίνα συνεχίζει να κουνά τα μάτια της. Έχει ηρεμήσει και οι παλμοί της αρχίζουν να πέφτουν. Η Ρούλα είναι από πάνω της, ζητώντας της να κοιτάξει τη μαμά. Τζορτζίνα, Τζορτζίνα, για κοίτα τη μαμά. Μπράβο. Μετά από λίγο οι γιατροί μπαίνουν στο δωμάτιο νοσηλείας της Τζορτζίνας και το πρώτο που κάνουν είναι να ελέγξουν τα μάτια της 9χρονης. Γεωργία, αν θέλει φακό. Ναι, φακό. Κατά τη διάρκεια της νοσηλείας της στην παιδιατρική κλινική, η Τζορτζίνα παρουσίασε 9 ευνίδια επεισόδια και γι' αυτό το λόγο μεταφερόταν στη μονάδα εντατικής θεραπείας του νοσοκομείου, όπου εκεί οι εντατικολόγοι δεν είδαν κανένα επεισόδιο και κανένα από τα αναφερόμενα από τη μητέρα συμπτώματα.
Τα συμπτώματα εμφανίζονταν μόνο στην παιδιατρική κλινική και εξαφανίζονταν κάθε φορά που η 9χρονη έπαινε στη μονάδα εντατικής θεραπείας και ήταν υπό την αυστηρή επιτήρηση των εντατικολόγων. Τότε οι γιατροί της ΜΕΘ ζήτησαν από τη μητέρα να βιντεοσκοπήσει ένα από τα αναφερόμενα επεισόδια για να έχουν εικόνα των συμπτωμάτων. Έρχεστε λίγο! Ναι. Ελάτε. Λίγο γρήγορα, παρακαλώ. Σύμφωνα με τους θεράποντες ιατρούς, η Τζορτζίνα κατά τη διάρκεια της κρίσης δεν βρισκόταν σε βαριά προθανάτια κατάσταση. Πρώτον, γιατί το παιδί κουνούσε το σώμα και το κεφάλι του. Δεύτερον, γιατί είχε ταχυκαρδία. Τρίτον, γιατί κινούσε τα μάτια του. Και τέταρτον, γιατί έβγαζε φωνές και κραυγές. Βασικό ερώτημα είναι γιατί είχε διαστολή στις κόρες των ματιών της. Κάτι που συμβαίνει συνήθως, σύμφωνα με τους ειδικούς, όταν χορηγείται κάποια αναισθητική ουσία. Η Ρούλα Πισπυρίγκου, ωστόσο, ζητούσε από τους γιατρούς να ενεργήσουν άμεσα, καταγράφοντας συνεχώς το μόνιτορ της Τζορτζίνας, ενώ της είχε ζητηθεί να καταγράψει μόνο το παιδί σε περίπτωση που θα έκανε σπασμούς. Ένα γιατρό, κοιτάξτε τους οφθαλμούς, κοιτάξτε τι σε τοξυγόνο. Μισό λεπτό, καλέ! Τόσο φορολογείτε, φωνάξτε ένα γιατρό! Μισό λεπτό, καλή, μισό λεπτό, και φωνάξτε τον παιδί. Πού είναι! Είναι κάτω στην ενημέρωση, άνθρωποι. Η Τζορτζίνα μεταφέρεται στην Αθήνα στις 26 Ιανουαρίου, όπου τρεις ημέρες αργότερα και μετά από αλλεπάλληλα επεισόδια, καταλήγει από ανακοπή καρδιάς. Τζορτζίνα, για κοίτα τη μαμά. Μπράβο.